κάτι παλιές ιστορίες. Ο Πάνος Χρυσοστόμου θυμάται και διηγείται στιγμές μουσικής και κινηματογράφου. Φίλες και φίλοι, και αυτή η παλιά ιστορία έρχεται από τη δεκαετία του 60 και συνεχίζεται στη δεκαετία του 70. Επικεντρώνεται κυρίως στον Νίκο Αντωνιάδη, τον τραγουδιστή που έφυγε από τη ζωή στα 72 του χρόνια, το 2017, στην Αμερική, στο Κεντάκι, έχοντας μάλιστα στενούς δεσμούς με την Αμερική, υπό την έννοια πως το συγκρότημά του μετά τους Strangers, οι Mad, βρέθηκαν στις αρχές της δεκαετίας του 70 για κάποιες εμφανίσεις εκεί. Συνάντησαν μάλιστα, όπως λέει η ιστορία, τον τότε πρόεδρο της Αμερικής, Ρίτσαρντ Νίξον. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Γιατί ο λόγος γίνεται εδώ ακριβώς για αυτό το συγκρότημα, τους Mad. Mad, λοιπόν, ένα σχήμα που δημιουργήθηκε κυρίως από τον Νίκο Αντωνιάδη και τον Τάκη Τσόνη και οι δυο τους μέλη των Strangers νωρίτερα με μεγάλες επιτυχίες. Το συγκεκριμένο σχήμα, θυμηθείτε εσείς οι παλιότεροι το Ραντεβού, όσοι δεν το έχετε ακούσει, ευκαιρία να το ακούσετε τώρα. Το πιο σημαντικό σχήμα της Θεσσαλονίκης εκείνα τα χρόνια μετά τους Olympians, μετά δηλαδή την μεγάλη επιτυχία των Olympians, οι Strangers είχαν κάτι αντίστοιχο. Δύο χρόνια μετά τη διάλυση του σχήματος, των Strangers εννοώ, ο Αντωνιάδης και ο Τσόνης στείνουν τους Mad. Αλλά πριν από τους Mad υπάρχει ένας άλλος τίτλος για το ίδιο σχήμα. Θα μιλήσουμε για όλα αυτά εδώ, τώρα, σε αυτό το αφιέρωμα, στο ένα και μοναδικό άλμπουμ των Mad που κυκλοφόρησε το 1972.
Ροκ βεβαίως και μάλιστα αρκετά προχωρημένο για τα ελληνικά πράγματα στις αρχές της δεκαετίας του 70. Δεν θα πούμε ακριβώς progressive όπως σήμερα είναι καταχωρημένο, αλλά πάντως με μεγάλο ενδιαφέρον η μουσική που αποτελούσαν τους MAD, αυτό το κουιντέτο, ένα πενταμελές σχήμα το οποίο έδρασε για ένα και μοναδικό άλμπουμ όπως είπαμε, στα κρουστά ο Γιώργος Μιχαηλίδης, στα φωνητικά στο μπάσο και στο πιάνο ο Κώστας Μπαλωμάς, στο φλάουτο, στο αρμόνιο ο γνωστός και στο σαξόφωνο ο Βαγγέλης Κουτσοτόλης, γνωστός από την πορεία του βέβαια στους Ολύμπιανς, αλλά και στην συνέχεια με τους Bicycle του Τέρι Παπαντίνα, στα φωνητικά ο Δημήτρης Τσόνης, ο Τάκη Τσόνης και ο Νίκος Αντωνιάδης, φωνητικά και κιθάρες. Στα 12 τραγούδια του άλμπουμ συναντάμε δύο, τα οποία είχαν κυκλοφορήσει λίγο νωρίτερα σε δίσκο 45 στροφών από το συγκρότημα, που όμως βγήκε τότε με άλλο όνομα. Είχε το όνομα Rascals. Το ένα από αυτά τα τραγούδια ήταν το «Μην ξεχνάς να αγαπάς» και το άλλο, η άλλη πλευρά του δίσκου 45 στροφών τότε, έχει τον τίτλο «Τι ζητάς από τη ζωή». Τίποτα.
Οι Rascals έγιναν πολύ γρήγορα MAD και άλλαξαν το όνομά τους, γιατί βέβαια αποτελεί για μένα ακόμα απορίας άξιον πώς διάλεξαν ένα σχήμα εκείνα τα χρόνια που ανήκε ήδη στο γνωστό συγκρότημα από το New Jersey, τους Rascals, που σχηματίστηκαν το 1966 και είχαν επιτυχίες εκείνα τα χρόνια. Τα χρόνια δηλαδή που υπήρχαν και οι Strangers, υπήρχαν και οι Rascals και μάλιστα με μεγάλη επιτυχία. Good loving, grooving, people got to be free, ειδικά αυτό με τον ουμανιστικό χαρακτήρα και τους στίχους έτσι τους πολύ χαρακτηριστικούς το 1968. Θεωρώ απίθανο να μην τους είχε ακούσει ο Νίκος Αντωνιάδης. Ό,τι και αν συνέβη, οι Rascals, οι Έλληνες Rascals, κυκλοφόρησαν ένα δίσκο μόνο 45 στροφών και μάλιστα σε μια μεγάλη εταιρεία, την Minos. Αμέσως μετά όμως άλλαξαν το όνομα σε MAD, είναι τα ίδια μέλη που κυκλοφόρησαν αυτό το ένα και μοναδικό άλμπουμ το 1972 για το οποίο τώρα εδώ συζητάμε. Κοίταξε από τώρα ποιον από τους δυο θα διαλέξεις δρόμο, πάρε τον στενό. Κοίτα προς τον ήλιο. Αυτός ήταν ο τίτλος του τραγουδιού. Νωρίτερα παίξαμε τα δύο από το 45 των Rascals. Τι ζητάς από τη ζωή δηλαδή και μην ξεχνάς να αγαπάς. Και ξεκινήσαμε αυτό το αφιέρωμα με το τραγούδι με τον τίτλο «Άνθρωπε». Συνεχίζουμε αμέσως με ένα τραγούδι που έχει τον τίτλο «Βεντέτες». We'll be right back.
ξεχνούν πως όλα τέλος έχουνε. Εκτός από τους Τσόνι και Αντωνιάδη, είπαμε ήταν και ο Βαγγέλης Κουτσοτόλης σε αυτό το σχήμα των Μάντ, ακούσατε το φλάουτο. Ο Κουτσοτόλης είναι ένας διάσημος μουσικός στο χώρο του ευρύτερου ηλεκτρικού ελληνικού τραγουδιού, αυτού που μερικοί αποκαλούμε και ροκ, και στην πορεία του με τους Ολύμπιανς, αλλά και εδώ δίνει ένα χαρακτηριστικό τόνο στο συγκεκριμένο σχήμα. Πάμε σε ένα επόμενο τραγούδι από τα 12, είπαμε, που βρίσκονται στο άλμπουμ το συγκεκριμένο, το άλμπουμ των Mad, που έχει τον τίτλο «Καλύτερη ζωή». Από τη γη πιο πέρα θες να πας, και τα λεπτά στα αστέρια τα σκορπά. Προφανώς και αυτός ο δίσκος των Mad από το 1972, είναι ένας από τους πιο συλλεκτικούς. Προφανώς και πωλείται σε υψηλή τιμή και αν τον βρει κανείς και όλα αυτά τα σχετικά. Αυτά όμως όλα πρέπει να ξέρουμε και πρέπει να ξέρετε πως είναι κάποιες φορές συγκυριακά, κάποιες φορές τα αντίτυπα των δίσκων που τυπώθηκαν ήταν ελάχιστα, κάποιες άλλες φορές καταστράφηκαν. Ό,τι και να ισχύει σε κάθε περίπτωση, ο όρος συλλεκτικός μπορεί να ερεθίζει λίγο, να εντριγκάρει θα έλεγα τους συλλέκτες ανά την Ιφίλιο, αλλά δεν είναι σπουδαιότερος ως προς το αντίκρισμά του από αυτή την αγάπη που μπορεί να έχει ο καθένας από μας για αυτή τη μουσική, για ένα τραγούδι, για ένα δίσκο που τον συγκίνησε ή που αγάπησε μέσα στα χρόνια. Ας ξεπεράσουμε λοιπόν και ας φροντίζουμε να ξεπερνάμε αυτό το στοιχείο της συλλεκτικότητας, γιατί αυτό δεν είναι απαραίτητο και στοιχείο ποιότητας. Δεν συνάδει δηλαδή
ότι είναι κάποιος συλλεκτικός με το αν είναι κιόλας και ποιοτικός ή καλλιτεχνικά άρτιος, ας το πούμε έτσι. Εδώ πάντως υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον για αυτό το σχήμα, υπό την έννοια πως τα τραγούδια έχουν μια διαφοροποίηση από τα τραγούδια εκείνης εποχής και έτσι προφανώς μπορούμε να συζητάμε για κάτι ιδιαίτερο έχοντας αυτό το σχήμα, το σχήμα MAD, από που θα ακούσουμε άλλο ένα τραγούδι με τον τίτλο «Οι ληστές». Ήτανε μια φορά γύρω μας ομορφιά, πόσο άλλαξε η ζωή, ούτε τέλος ούτε αρχή, να γελάς ή να κλαις. Όνειρα χίλια δυο σαν παιδί είχα εγώ, μα σαν ήρθε η στιγμή μου τα πήρε η ζωή να γελάω.
αρχή. Σαν παιδί όσο ζεις, όσο ζω, θα ζητάς, θα ζητώ μια σκάλα να ανεβώ απ' τη γη στον ουρανό. Ζήσε σαν παιδί Μετά τη διάλυση του σχήματος των ΜΑΝΤ δεν γνωρίζουμε πολλά για τα μέλη και πώς ακριβώς συνέχισαν. Εγώ τουλάχιστον δεν έχω πάρα πολλά στοιχεία. Αν έχετε εσείς, όλα τα θέματα είναι ανοιχτά. Μπορείτε να προσθέσετε εδώ τις δικές σας πληροφορίες, τα δικά σας σχόλια και φυσικά πάντα και τις δικές σας προτιμήσεις για επόμενα αφιερώματα. Ο Κουτσοτόλης πάντως, είπαμε, συνέχισε με τους Bicycle μαζί με την παρέα του Τέρι Παπαντίνα. Και ο Νίκος Αντωνιάδης φυσικά και ο Τσόνης συνέχισαν στη μουσική με έναν τρόπο ο καθένας τους. Εδώ, σε αυτή τη μία και μοναδική στιγμή των ΜΑΝΤ, φαίνεται πως έγραψαν τη δική τους ιστορία. Πώς μπορεί να ζει Έλα φίλε μην αργείς.
Φίλε, μην αργείς. Αυτός ήταν ο τίτλος του τραγουδιού που τέλειωσε. Γιατί αυτό που έρχεται, τα τραγούδια να πω κατά κύριο λόγο είναι γραμμένα από τον Νίκο Αντωνιάδη, έχει αυτό το περίφημο στίχο «Όλοι οι άνθρωποι παντού, ένα έχουν στο νου, τι άραγε, μπορείτε να σκεφτείτε». Και γράφτηκε το 1972. Thank you.
Τα λεφτά λοιπόν και δύο φορές κανείς δεν ζει με αυτή τη σειρά ή και αντίστροφα, αν θέλετε, το νόημα είναι λίγο πολύ το ίδιο για αυτό το καλό σχήμα, τον MAD με την υπογραφή κυρίως του Νίκου Αντωνιάδη, αλλά θα δικήσουμε και τους άλλους αν δεν μιλήσουμε και για τον Τσόνι και για τα άλλα μέλη αυτού του σχήματος για τα οποία είπαμε εξάλλου στην αρχή. Πάμε σιγά σιγά προς το τέλος, αλλά δεν θα φύγουμε αν δεν μεταδώσουμε αυτό το Στάλα Ευτυχίας, που είναι ένα από τα ωραιότερα τραγούδια αυτού του άλμπουμ των MAD. Υπάρχει βέβαια και το απίστευτο γεγονός που έζησε το συγκρότημα από μία συγκυρία. Από ένα ντόμινο, θα λέγαμε, βρέθηκαν στην Αμερική στις αρχές του 1973, ενώ νωρίτερα οι προεδρικές εκλογές των Ηνωμένων Πολιτειών του 1972, το Νοέμβριο εκείνης χρονιάς του 1972, είχαν εκλέξει ως 37ο πρόεδρο τον Ρίτσαρντ Νίξον, υποψήφιο των Ρεπουμπλικανών. Το 1973 που γίνεται η ορκομοσία, εμφανίζονται στην τελετή ορκομοσίας, μεταξύ άλλων, και οι Έλληνες MAD. Απίστευτο, και όμως αληθινό. Αν και ξέρετε φυσικά πως εδώ στο κανάλι μας όλες αυτές οι ιστορίες δεν γίνονται μέσα από δημοσιεύματα περιοδικών που έχουν επιβεβαιωθεί ή όχι και διάφορα έτσι gossip σχόλια, γίνονται κυρίως μέσα από τις μαρτυρίες αυτών που παρήγαγαν την κάθε μια από τις ιστορίες. Διατηρούμε πάντα μια επιφύλαξη, αν και τα έντυπα της εποχής είχαν σαφώς επισημάνει αυτό το συγκεκριμένο γεγονός. Η πορεία τους στην Αμερική δεν συνεχίστηκε, παρά το γεγονός ότι εμφανίστηκαν και στην Αμερικανική τηλεόραση, αλλά είναι, ξέρετε πώς είναι αυτά τα πράγματα, παίζουν ρόλο οι managers, παίζει ρόλο η συγκυρία, παίζει ρόλο η εποχή, κυρίως αυτή η εποχή. Έχουν καταγραφεί όμως οι MAD ως μια από τις σημαντικές απόπειρες επιλληνικού εδάφους, γιατί και στο εξωτερικό εκείνα τα χρόνια γινόντουσαν ανάλογες δουλειές, θέλω να πω με ελληνική υπογραφή. Το 72, μην ξεχνάτε, είναι η χρονιά του 666, είναι η χρονιά που στη Γαλλία κυρίως υπάρχουν Έλληνες καλλιτέχνες εκεί που δρούν και κάνουν πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, Άξις και άλλοι, έτσι. Τα έχουμε πει και θα τα ξαναλέμε, αλλά αυτά όμως είναι άλλες ιστορίες. Να είστε καλά. Κάτι παλιές ιστορίες. Ο Πάνος Χρυσοστόμου θυμάται και διηγείται στιγμές μουσικής και κινηματογράφου.
Αν σας άρεσε αυτό που είδατε και ακούσατε, ψάξτε και τα άλλα. Συνεχίζετε.